καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας στην τελευταία κεντρική ομιλία του υποψηφίου Δημάρχου Ραφίνας Πικερμείου και επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης Συμμαχία Δημιουργίας, κ. Θανάση Αδαμόπουλου. Πριν πάρει το λόγο ο κύριος Αδαμόπουλος, θα σας μεταφέρουμε το δελτίο τύπου που εκδόθηκε από το γραφείο Δημάρχου Ραφίνας Πικερμείου με αφορμή το πρωτοσέλιδο δημοσίευμα της εφημερίδας Αλήθεια της 22ης Μαΐου 2014, το οποίο φέρει τον Δήμαρχο Ραφίνας Πικερμείου να δηλώνει αναλυθώς ότι στηρίζει ή δείχνει ως πολιστική στήριξη για το δεύτερο γύρο των δημοτικών εκλογών συγκεκριμένη πολιτική παράταξη. Αναλυτικά από το γραφείο Δημάρχου αναφέρεται: ουδέποτε έγινε από τον κύριο Χριστόπουλο καμία τέτοια δήλωση υπέρ ενός ή του άλλου συνδυασμού. Είναι απορίας άξιων από πού αντλήθηκε τέτοιο συμπέρασμα και τι σκοπούς εξυπηρετεί. Η παράγραφος που χρησιμοποιείται ως δήθεν πολιτική τοποθέτηση αποτελεί μέρος του ευχαριστηρίου μηνύματος της παράταξης προς τους πολίτες που στήριξαν τις θέσεις μας την προηγούμενη Κυριακή και συγχαρητήριο τόσο προς το συνδυασμό που πρότευσε στις προτιμήσεις των συμπολιτών μας, όσο και προς τους υπολείπους για τον προεκλογικό τους αγώνα. Οι ώρες είναι κρίσιμες και δεν χωρούν τέτοια παιχνίδια. Παρακαλούμε τον κύριο Αδαμόπουλο να πάρει το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Σχόλιο τώρα, έτσι. Η Αλήθεια από Δευτέρα αλλάζει τίτλο. Λέει το ψέμα της Ανατολικής Αττικής. Το ψέμα. Συνδημότες και συνδημότισσες, καλώς ήρθατε στην τελευταία συγκέντρωση νίκης της Κυριακής. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για το δυνατό μήνυμα που στέλνετε αυτή την ώρα προς όλες τις κατευθύνσεις. Αυτή την Κυριακή ψηφίζουμε για τη ζωή μας, ψηφίζουμε για το μέλλον των παιδιών μας και κανονικά θα έπρεπε να επιλέξουμε μεταξύ δύο υποψηφίων δημάρχων. Όμως το δικό μας Δήμο συμβαίνει μια παγκόσμια πρωτοτυπία, αυτή της αυτοδιοικητικής διοίκησης. Δεν έχει ξαναγίνει. Εχθές ήμουν στο δελτίο ειδήσεων του Έξτρα και το έλεγα και οι δήμαρχοι άλλοι γελάγανε. Μου λέει, μας είναι σοβαρά αυτά που λες. Λέω, δεν λέω ψέματα ποτέ στη ζωή μου. Οι πολίτες καλούνται να επιλέξουν μεταξύ ενός συνδυασμού που έχει έναν επικεφαλής, ο οποίος όταν εκλεγεί θα διοικήσει με ξεκάθαρες αρμοδιότητες και με πλήρη θητεία, και ενός άλλου συνδυασμού που έχει δύο αρχηγούς, οι οποίοι δημοσίως λένε ότι θα μοιράσουν στα δύο τη δημαρχιακή θητεία και θα συνδιοικήσουν. Στην αυτοδιοικητική ιστορία τουλάχιστον ένας ήταν πάντα ο αρχηγός. Ποτέ δεν ήταν δύο, τρεις και ενδεχομένως 13 και δεν ξέρω πόσοι αύριο. Φανταστείτε να μπαίνει ένας πολίτης στο γραφείο του Δημάρχου και να αντικρίζει δύο ανθρώπους να προσπαθούν να καθίσουν στην ίδια καρέκλα. Θα χωράνε άραγε? Πρέπει να μεγαλώσουμε τις καρέκλες. Νέα εφεύρεση. Αυτοδιοικητική συνδιοίκηση δεν έχει υπάρξει και δεν έχει πετύχει ποτέ πουθενά στον κόσμο. Δεν αποτελεί νέα πρόταση. Μπορεί να είναι νέα εφεύρεση στη Ραφίνα αυτό. Είναι συνεταιρισμός για την καρέκλα και μόνο αποτελεί την πρώτη ομόρυθμη εταιρεία δημάρχων. Είναι αδιανόητο να συμβαίνει. Αναρωτηθείτε, ποιος ο λόγος της διαρχίας, τι συνδέει τα δύο πρόσωπα, σε τι αποβλέπει, ονοήτο. Αποδέχονται όλοι οι σύμβουλοι τη διμερή και πολυταρχική συμφωνία πιστική Διμπουρνούς
ή μήπως τελευταία στιγμή την αποδοκιμάσουν? Πουθενά δεν αναφέρεται άλλωστε ότι έχουν αποδειχθεί όλοι οι εκλέγετες σύμβουλοι το συνεταιρικό δημαρχιακό θόκο. Και τι θα γίνει αν ένας από τους δύο κυρίους, Πιστικίδη και Μπουρνούς, ή μήπως Μπουρνούς και Πιστικίδη, για να μην τους δημιουργήσουμε από τώρα πρόβλημα ηγεσίας, παραιτηθεί? Θα υπάρξει άραγε ομοφωνία στην εκλογή του νέου, ή μήπως κάτι μυστική ψηφοφορία δεν θα καταλήξουν σε απόλυτη πλειοψηφία? Και όλο αυτό το διάστημα ποιος θα κυβερνάει το Δήμο και τελικά ποιος θα βρεθεί στο τιμόνι αν δεν υπάρξει ομοφωνία? Μήπως και τρίτος δήμαρχος? Μάθουμε πολλά. Το σίγουρο είναι πως θα γίνει ο πύργος της Βαβέλ και οι τελικοί αποδέχτες της πλήρους ασυνεννοησίας θα είμαστε όλοι εμείς οι δημότες. Οι δημότες που θα περιμένουμε μάταια να πραγματοποιηθεί το όραμα του ενιαίου Δήμου με προοπτική και ανάπτυξη. Εσείς μπορείτε να ζείτε με αυτή την αβεβαιότητα. Είμαι σίγουρος πως όχι. Ούτε εγώ, ούτε η συμβουλή μου. Όλοι μας έχουμε την ευθύνη να αποτρέψουμε μια τέτοια κατάσταση και μπορεί να αποτραπεί με την ψήφο σας την Κυριακή. Γι' αυτό προβληματιστείτε, σκεφτείτε. Θέλουμε η Ραφίνα και το Πικέρμι να έχουν τη Δευτέρα δήμαρχο με πλήρη θητεία και πλήρες αρμοδιότητες, ή δύο συνδημάρχους που μέχρι να συνεννοηθούν ο Δήμος θα μείνει ακυβέρνητος? Θέλουμε δήμαρχο που θα μπορεί να διοικεί, ή θέλουμε συνδιοίκηση που οδηγεί στην έλλειψη συντονισμού, στη σύγχυση, τις συγκρούσεις και την αναρχία? Θέλουμε τη σιγουριά ή θέλουμε να πειραματιστούμε με κάτι που ποτέ και πουθενά δεν έχει πετύχει? Στον κόσμο δεν έχει γίνει αυτό. Φίλες και φίλοι, η Ραφίνα και το Πικέρμι έχουν ταλαιπωρηθεί πολύ και δεν έχουν άλλες αντοχές, δεν έχουν περιθώριο για πειράματα συνδιοίκησης από ανθρώπους που πρωτίστως μοιάζονται για τη μοιρασιά της εξουσίας. Η αιμονή της εξουσίας είναι σίγουρη συνταγή της αποτυχίας. Ο τεμαχισμός της δημοτικής εξουσίας στα δύο φανερώνει ότι δεν έχουν ο καθένας από μόνος του το αναγκαίο πολιτικό βάρος για να διοικήσουν. Οι κύριοι Πιστικίδης και Μπουρνούς είναι παιδιά ενός πολιτικού συστήματος που οι θέσεις τους είχαν πάντα στόχο την καρέκλα. Μια απλή ματιά στο οποίο εξελέγησαν από το συνδυασμό της συναλλαγής φτάνει για να καταλάβει κανείς ποιοι θα αναλάβουν τη διοίκηση του Δήμου. Και ο νοών νοείτο. Δυστυχώς αυτή είναι μια πικρή αλήθεια. Εδώ τα λέμε όλες τις αλήθειες. Τώρα όλοι ξέρετε τι πρόκειται να συμβεί. Μην οδηγείτε την πόλη μας στο σκοτάδι. Δεν είναι καιρός για πειράματα. Εμείς στη Συμμαχία Δημιουργίας έχουμε καθαρές δομές και λειτουργίες. Έχουμε αρχές. Έχουμε πρόγραμμα και θέσεις. Έχουμε έναν επικεφαλής. Όλοι μας στη ζωή υπηρετούμε την αλήθεια, τη διαφάνεια και την αξιοπρέπεια. Το τονίζω. Η πορεία της προσωπικής, επιχειρηματικής και αυτοδιοικητικής μου ζωής αποτελεί εγγύηση. Δεν θα κουραστώ να το λέω. Στη ζωή μου έμαθα να λέω λίγα και να κάνω πολλά. Να πραγματοποιώ όσα υπόσχομαι και μάλιστα να κάνω και περισσότερα από όσα έχω υποσχεθεί. Το απέδειξα στην προηγούμενη θητεία μου. Όλοι από εδώ το ξέρετε, το γνωρίζετε πολύ καλά. Ο κόσμος όλος γνωρίζει τι έγινε. Γι' αυτό
και η λάσπη δεν κολλάει πάνω μου. Εγώ λέω πάντα, αυτός που ρίχνει λάσπη, παιδιά, δεν μπορεί να φτάσει τον άλλον, και αυτό ρίχνει λάσπη. Ας φέρουν τα βιογραφικά τους να καταλάβουν ποια είναι η λάσπη. Φίλες και φίλοι, με την ομάδα των συνεργατών μου έχουμε ολοκληρωμένο, συγκεκριμένο και ρεαλιστικό σχέδιο για να ξανακάνουμε ανθρώπινες τις πόλεις μας. Πρόγραμμα στο οποίο μπορείτε να βασιστείτε, εφικτό, χωρίς διακοπή στη μέση της πενταετίας. Συνεχόμενο θα είναι. Με επίκεντρο τον άνθρωπο, την αξιοπρέπεια και τις ανάγκες του. Με άξονα την ανάπτυξη σε όλους τους τομείς για να ξαναδώσουμε ζωή στις πόλεις μας και να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας. Με προτεραιότητα την πρόνοια, στηρίζοντας θεσμούς όπως του κοινωνικού ιατρείου και κοινωνικού φαρμακείου. Έχουν δεσμευτεί οι υποψήφιοι μας, οι ιατροί φαρμακοποιοί, βγουν δεν βγουν, θα το υλοποιήσουν. Είναι εδώ, το λέω. Εδώ δεν πάμε να παίξουμε και να κοροϊδεύσουμε τον κόσμο, πάμε να κάνουμε έργο. Με έμφαση στην καθημερινότητα του πολίτη, με επαναλειτουργία της δημοτικής συγκοινωνίας, να εξυπηρετεί τους πολίτες, με θέσπιση της 24ωρης λειτουργίας τηλεφωνικής γραμμής στο Δήμο για κάθε έκτακτο περιστατικό και ανοιχτή πόρτα του Δημάρχου. Το έχω πει και πάντα το λέω, όταν είναι ανοιχτή η πόρτα σου και βλέπεις λίγο κόσμο, λίγα τα προβλήματα. Όταν βλέπεις ουρά, δεν πάμε καλά. Με τόνωση της τοπικής αγοράς και στήριξη των επιχειρήσεων. Με άμεση και στοχευμένη απορρόφηση όλων των ΕΣΠΑ. Με στόχο τον τεκμηριωμένο, εναλλακτικό και και περιβαλλοντικά βιώσιμο σχεδιασμό για πρότυπο βιολογικό καθαρισμό σε καμία περίπτωση στο πλατή χωράφι. Το εμπεδώσατε. Με δράσεις προστασίας του περιβάλλοντος και σεβασμού στις προσπάθειες των πολιτών για ανακύκλωση. Με σχέδιο για τη διεκδίκηση τμήματος της χερσαίας ζώνης του λιμένος και εκπόνηση μελέτης για την αποσυμφόρηση του κυκλοφοριακού. Με συστράτευση του Δήμου μας στη δημιουργία κεντρικού νοσοκομείου Ανατολικής Αττικής. Με αξιοποίηση της πολιτιστικής κληρονομιάς του τόπου μας. Οχυρόπαλο, το λογικό το έχουμε πει. Με προώθηση στην ένταξη του σχεδίου πόλεως των περιοχών που είναι όμηρη της γραφειοκρατίας και της αδιαφορίας εδώ και χρόνια. Τελειώνοντας, φίλες και φίλοι, γιατί το πρόγραμμα το έχουμε μοιράσει, το έχετε διαβάσει, το έχετε εμπεδώσει και θέλω να τονίσω πάλι άλλη μια φορά για να σας κοιτάω πάντα στα μάτια που έτσι έχω συνηθίσει να κάνω στη ζωή μου, ότι δεν λέμε τίποτα στο πρόγραμμα που δεν θα το υλοποιήσουμε. Γι' αυτό να είστε σίγουροι, το έχω αποδείξει. Τελειώνοντας, φίλες και φίλοι, σας συνιστώ να μην πέφτετε στην παγίδα της εντοπιότητας που σας στείλουν, γιατί απλά δεν έχουν καμία σημασία τα παλαιομοδίτικα συνθήματα μιας μικρής μερίδας όταν πρόκειται για τον αγώνα για το συμφέρον του τόπου, στο οποίο εγώ και η ομάδα μου είμαστε ταγμένοι και υπηρετούμε με πάθος με όλη μας την ενέργεια. Η Συμμαχία Δημιουργίας αγκαλιάζει όλους τους δημότες, όχι μόνο τους ραφινιώτες και τους πικερμιώτες, αλλά και όλους τους νέους κατοίκους που επέλεξαν να μείνουν και να επενδύσουν στην περιοχή μας και ενδεχομένως να την αγαπούν περισσότερο, αφού είναι επιλογή τους. Τέτοια συνθήματα να σταματήσουν, έλεος. Πού νομίζουν ότι τα λένε σε αμόρφωτους?
εγώ αγκαλιάζω όλους τους πολίτες του Δήμου Ραφίνας και όλων των οικισμών. Το έχω αποδείξει άλλωστε, να είστε σίγουροι γι' αυτό. Είμαστε όλοι μια αγκαλιά. Μια αγκαλιά είμαστε όλοι. Το λέω και το ξαναλέω. Αποφασίστε τι θέλετε. Πλήρη διοίκηση ή διοικητική ανασφάλεια, προσφορά στον τόπο ή κάλυψη συμφερόντων, καθαρότητα στις αποφάσεις, ίση διαλλαγή στην εξουσία. Αποφασίστε με σύνεση και λογική. Τώρα είναι η ώρα, μην χάσετε την ευκαιρία, δεν θα υπάρξει άλλη. Το λέω και το πιστεύω και όλοι από εδώ το πιστεύετε αυτό. Η πόλη μας χρειάζεται δήμαρχο με αποδεδειγμένο έργο και εμπειρία διοίκησης. Εγώ δοκιμάστηκα και πέτυχα στη θητεία μου ως πρόεδρος της πρώην κοινότητας Πικερμίου. Οι κύριοι Πιστικίδης και Μπρουνούς, ή το αντίθετο παραξηγηθώ, ποτέ δεν διοίκησαν μια πόλη από μόνοι τους. Μα φυσικά ποτέ. Εδώ μάλιστα συνεταιρίζονται για να μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα. Και όλοι μαζί γνωρίζουμε την ατυχή κατάληξη που έχουν οι συνεταιρισμοί στην Ελλάδα. Αλλά ας μας πει κάποιος, όταν αυτός ο συνεταιρισμός, αυτή η επιχείρηση κλείσει, ποιος θα πληρώσει τα σπασμένα? Όχι οι συνεταιριστές φυσικά, όπως γίνεται στην ιδιωτικό τομέα. Εμείς εδώ οι ίδιοι θα την πληρώσουμε την ύφη. Φίλοι δημότες, η ψήφος σας στο συνδυασμό μας θα είναι εντολή δημιουργίας. Θα είναι απόφαση να μην κινδυνεύσει ο Δήμος μας από αποτυχημένα πειράματα συνδιοίκησης. Δεν θα είναι μια χαμένη ψήφος. Θα είναι υπογραφή σε ένα συμβόλαιο τιμής, το οποίο θα τιμήσουμε ως την τελευταία λέξη. Η ψήφος σας στη Συμμαχία Δημιουργίας ανοίγει διάπλατα το δρόμο που οδηγεί τη Ραφίνα και το Πικέρμι στο αύριο της ελπίδας. Η ώρα της κάλπης την Κυριακή είναι ώρα της Συμμαχίας Δημιουργίας και το επόμενο ραντεβού μας θα είναι στη γιορτή της νίκης το βράδυ της Κυριακής. Θα το θυμάστε! Όλοι για τη νίκη. Πάμε μπροστά. Σας ευχαριστώ όλους και όλοι με τη νίκη. Δεν χρειάζεται να σας κουράσω άλλο. Η νίκη είναι δική μας. Θέλω να ευχαριστήσω τη δύναμη ανάπτυξη στον κύριο Ανδρέα Βασιλόπουλο, ο οποίος είναι μαζί μας να μας βοηθήσει. Παρακαλώ πολύ υποψήφιοι να τους δείτε ποιοι είναι οι δικοί μας για να κρίνετε τι έχουν τους απέναντι συναδέλφους σας. Παρακαλώ υποψήφιοι. Ελάτε. Κύριε Βασιλόπουλε, πού είστε, δεν σε βλέπω. Έλα, Δαμιανός. Για να δείτε τι δυνατή ομάδα έχουμε. Εγώ πάντα στη ζωή μου έλεγα, κόψτε φάτσα και βγάλτε συμπέρασμα.
γιατρέ, έχεις δεσμευτεί εσύ για τα... Για έλα κοντά κύριε μου, έλα κοντά. Οι γιατροί έχουν δεσμευτεί. Όλοι έχουν δεσμευτεί, αλλά οι γιατροί ειδικά έχουν δεσμευτεί. Όχι κοινωνικά ιατροί, αλλά δεσμευτήκατε προεκλογικά όλοι σας. Εδώ δεν χωράνε μόνο κουβέντες, το ξέρετε, έτσι. Εδώ ο λόγος είναι συμβόλαιο. Ό,τι έχουμε πει θα το τηρήσουμε. Να κρατάτε το, παρακαλώ πολύ, να κρατάτε το πρόγραμμά μας στα σπίτια σας, μην το πετάξετε, γιατί στο τέλος πενταετίας δεν θέλω να μου λέτε ότι δεν κάναμε κάτι. Εδώ πρέπει να σας κοιτάω στα μάτια όλους. Το έχω αποδείξει και την περασμένη φορά. Τους λέω κρατήστε το πρόγραμμα και στην πενταετία λέτε να δείτε. Εγώ είμαι σίγουρος ότι θα κάνουμε περισσότερα από ό,τι γράφουμε στο πρόγραμμα, γιατί στην καθημερινότητα πάντα υπάρχουν προβλήματα και πάντα βρίσκονται πράγματα να κάνεις. Άλλωστε το αποδείξαμε. 10 είπαμε προηγουμένως, 20 κάναμε. Πάντα πρέπει να προχωράμε μπροστά, όχι λέμε 10 να κάνουμε 10, μπορούμε να λέμε 10 να κάνουμε 20. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Το ξέρετε άλλωστε όλοι σας. Ευχαριστώ όλους σας, ευχαριστώ όλους τους συνεργάτες μου. Είναι όλοι ένας και ένας, εγώ έτσι ξέρω να τα λέω στα ράτα, δεν είμαι καλός στα λόγια, τα έργα είμαι καλός, το ξέρετε αυτό. Είναι όλοι ένας και ένας, όλοι θα βοηθήσουμε, μηδενός εξαιρισμένο, βγούμε και όλοι χρειάζονται, όλοι αύριο θα είναι όλοι μαζί μας, όλοι θα βοηθήσουμε, είναι δέσμευση από όλους σας. Είναι δέσμευση και από εσάς που είστε τώρα κάτω που δεν έχετε βάλει υποψηφιότητα και εσείς θέλουμε να βοηθήσετε, όλοι μαζί θα προχωρήσουμε μπροστά, θέλει πολλή δουλειά, μην κοροϊδευόμαστε, θέλουμε δουλειά και όλοι θα βοηθήσονται. Εγώ πιστεύω σε όλους εσάς, πιστεύω στους πολίτες Ραφίνας και Πικερμείου που θα μας βοηθήσετε να κάνουμε το έργο. Θα κάνουμε αγνώριστη τη Ραφίνα και το Πικέρμι, να είστε σίγουροι. Δεν έπρεπε να λέω για διασταύρωση, γιατί άμα άρχισα να λέω για τους συνεταιρισμούς, θα σκοτάω μέχρι το πρωί, στους οικισμούς, συγγνώμη, θα σκρατήσω μέχρι το πρωί. Κυριακή το βράδυ θα σας περιμένουμε όλοι να γιορτάσουμε τη νίκη μας, να είστε σίγουροι, πάμε μπροστά. Μου δίνετε μεγάλη χαρά ειλικρινά μέσα τη ψυχή μου και μου μεγαλώνετε το αίσθημα ευθύνης, γιατί στη ζωή μου έχω ευθύνη. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους και να είστε σίγουροι ότι δεν θα σας προδώσω. Δεν θα προδώσω την εμπιστοσύνη σας, άλλωστε το έχω αποδείξει. Θα σας κοιτάω πάλι στα μάτια πάλι. Σε 5 χρόνια πάλι θα σας κοιτάω στα μάτια. Να το ξέρετε, να είστε σίγουροι. We'll be right back.